Γεννήθηκε στην Αθήνα στις 14 Μαρτίου του 1934. Ήταν Έλληνας ηθοποιός και τραγουδιστής. Έγινε ευρύτερα γνωστός τη δεκαετία του 1960 ως πρωταγωνιστής δραματικών ταινιών, ερμηνεύοντας κυρίως το ρόλο του φτωχού και κατατρεγμένου λαϊκού παιδιού, που ζει μέσα στη δυστυχία, αλλά τελικά λυτρώνεται. Γεννήθηκε στη Νέα Ιωνία της Αθήνας στις 14 Μαρτίου του 1934. Ήταν παιδί ποντιών προσφύγων και μεγάλωσε φτωχικά μαζί με τη μητέρα του. Ο πατέρας του Παναγιώτης, με καταγωγή από την Κερασούντα, ήταν τσαγκάρης, ψαράς και αντιστασιακός μεταξύ άλλων. Η μητέρα του Μαρία, με καταγωγή από το Ακ-Νταγματέν, τον μεγάλωσε μόνη της, καθώς ο πατέρας του απουσίαζε για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Ο λόγος για τον Νίκο Ξανθόπουλο. Κατά τα εφηβικά του χρόνια υπήρξε αθλητής της ΑΕΚ. Εκτός από τον αθλητισμό, λάτρευε και το διάβασμα. Μεγαλώνοντας, αποφάσισε να ασχοληθεί με το θέατρο, παρότι αρχικά τον γοήτευε η ιδέα να γίνει φιλόλογος. Είναι ταλμά του τότε, υπήρξε ο Μάνος Κατράκης. Σπούδασε στη δραματική σχολή του Εθνικού Θεάτρου, αν και ηθοποιός του θεάτρου από το 1957 έως το 1963, αφοσιώθηκε τελικά στον κινηματογράφο. Το 1970 ίδρυσε το δικό του θίασο και περιόδευσε στην Ελλάδα. Η τελευταία του κινηματογραφική εμφάνιση μετά από απουσία 24 ετών ήταν το 1995 στην ταινία με τον Ορφέα τον Αύγουστο του Γιώργου Ζερβουλάκου. Στα τέλη του 2005 εξέδωσε βιβλίο με την αυτοβιογραφία του με τίτλο «Όσα θυμάμαι και όσα αγάπησα» και διοργάνωσε εμφανίσεις σε διάφορα μέρη ανά την Ελλάδα για την προώθηση του έργου του. Η ιδέα για το βιβλίο δημιουργήθηκε μετά από συνέντευξή του στο περιοδικό Εικόνες. Παντρεύτηκε 2 φορές και απέκτησε 4 παιδιά και 5 εγγόνια. Έφυγε από τη ζωή στις 22 Ιανουαρίου του 2023 σε ηλικία 88 ετών και ισορρός το αποτεφρώθηκε. Η πρώτη του επαγγελματική εμφάνιση στο θέατρο έγινε με το Θίασο Κατερίνας στην Κομετή Βυργινία. Συνέχισε στο ελεύθερο θέατρο με διάφορους ρόλους, όπως στις ταινίες «Η κυρία Δε Μέλη», «Λα Μάμα Ελέκτρα», «Είσοδος υπηρεσίας», «Σκάνδαλα στην εξοχή» και το τραγούδι του νεκρού αδελφού. Συμμετείχε σε 24 θεατρικές παραγωγές και έπαιξε όλα τα είδη του θέατρου. Η πρώτη του εμφάνιση στον κινηματογράφο έγινε με την κομμωδία «Το Εισπρακτοράκι», στο πλευρό του Βασίλη Αυλονίτη και του Νίκου Ρίζου. Ως κινηματογραφικός πρωταγωνιστής, καθιερώθηκε από τον σκηνοθέτη παραγωγό Απόστολο Τεργόπουλο, με τον οποίο είχε αποκλειστική συνεργασία από το 1964 μέχρι το 1971 σε μουσικές και δραματικές ταινίες. Εκείνες τις ταινίες έκανε το 1963 με την ταινία «Πληγωμένες καρδιές», στο ρόλο του κακού κουνιάδου. Η αρχή της τυποποίησης των ρόλων του Ξανθόπουλου έγινε 1 χρόνο αργότερα στην ταινία «Αγάπησα και πόνεσα», όπου παρουσιάζονται όλα τα στοιχεία που καθιέρωσαν τον Ξανθόπουλο στη συνείδηση του κόσμου σαν παιδί του λαού. Στην τηλεόραση πρωτοεμφανίστηκε το 1973 στη σειρά «Αγρίμια». 8 χρόνια μετά τα «Αγρίμια», το 1981, έπαιξε στο σύριαλ του Ερίκου Θαλασσινού «Το ημερολόγιο ενός θηρορού». Υποδίθηκε τον καπετάνιο που θέλει να μπαρκάρει και δεν μπορεί να βρει κάπου να αφήσει το γιο του. Ο ρόλος ήταν η αφορμή να ξαναρχίσει το κάπνισμα. Το 1994 έπαιξε την τηλεοπτική δραματική σειρά «Στην κόψη του Ξηραφιού» και το 1989 συνεργάστηκε με τον Απόστολο Τεργόπουλο στο «Μινόρε της Καρδιάς», που κυκλοφόρησε σε 3 κασέτες και κατόπιν παίχτηκε στην ΕΡΤ σε 16 επεισόδια. Για τις ανάγκες των ταινιών έγινε και τραγουδιστής υπό την καθοδήγηση του Απόστολου Καλδάρα και της Ευτυχίας Παπαγιανοπούλου. Μετά το 1971 σταμάτησε τις εμφανίσεις στον κινηματογράφο και μεταπήδησε σε νέα καριέρα στο λαϊκό τραγούδι. Συνολικά έχει κυκλοφορήσει 9 άλμπουμ και 55 σίγγλ. Η δισκογραφία του περιλαμβάνει γύρω στα 300 τραγούδια. Τα τραγούδια του υπογράφουν μεταξύ άλλων Ιάκης Πάνου, Χρήστος Νικολόπουλος, Σταύρος Ξαρχάκος και άλλοι. Στη μακρά εποχή από κινηματογράφο και τηλεόραση, είχε την ευκαιρία να επισκεφθεί και να περιοδεύσει σε ΗΠΑ, Αυστραλία και σχεδόν όλη την Ευρώπη, γνωρίζοντας πάντα την αποδοχή και την αποθέωση από την ελληνική ομογένεια.